σέρνω με τα κούρια μακριά. Τα βάσανα μου με ρίξαν στα ξένα και έχουν στη ζωή κατάδικο. Αχάριστη δεν πόνεσαι για μένα, κι αυτό το βρίσκω να είναι αδικό. Που είπανε πως ζεις ευτυχισμένη, θεότρελη στα πλούτη κόλυμπα. Μα μια κατάρα πάντα θα σε θέλει, του προδομένο πόνος της καρδιάς. Παιδιά, συνεχίζουμε αλλού όμως. Στα μπίτσο. Να είστε καλά, παιδιά. Ευχαριστώ πολύ. Ναι. Δημήτρης Τριχάλα στην κιθάρα, ρε παιδιά. Δημήτρης Δομενικιώτης, από το Σαν Δομήνικο. Την Άγιο Δομήνικο. Στον Παγλαμά Αθανάσης Τσακμάκας. Και Έλενα Βασιλιάδου. Και εμείς τα λέμε παραπέρα. Ο Νόντας. Θανάσης Κελεπούρης. Λοιπόν, παιδιά, από ό,τι φαίνεται έτσι κάπως λίγο τελειώνουμε για τώρα. Εμείς μένουμε, πάμε σε ένα ξενοδοχείο, πώς το λένε εσύ, πώς το λένε το ξενοδοχείο? Πώς το λένε το ξενοδοχείο? Δρόσος, ξενοδοχείο Δρόσος. Λοιπόν, δεν είναι μακριά, είναι 2-3 χιλιόμετρα, τρέχοντας πάμε βασικά. Λοιπόν, κοιτάξτε, μένουμε μόνο εμείς εκεί πέρα. Έχει και πισίνα, δεν ξέρω αν έχει νερό βέβαια, αλλά πισίνα υπάρχει. Έχει νερό. Ισορροπημένη πηδάζει η πισίνα, ξυπνάτε γρήγορα και συνεχίζετε το παιχνίδι μέχρι το πρωί. Αύριο 10 η ώρα εδώ πέρα. Μαζεύουμε τα σκουπίδια όπως και δίποτε, όλα. Λοιπόν, από εδώ και αύριο 10 η ώρα πάμε στον Όλυμπο να χαιρετήσουμε τους θεούς τους μεγάλους και 9 η ώρα το βράδυ στο περιβόλι των Μουσών σε μια ταβέρνα εδώ πέρα δίπλα
Έχουμε ένα πάρτι μέχρι το πρωί. Και την θα σας πούμε αύριο για την Κυριακή. Την Κυριακή πάλι έχουμε ένα άλλο πάρτι μικρό πριν φύγουμε, αλλά όσοι θα έρθουν το μάθουν. Στο περιβόλητο Μουσών, είπαμε, δεν είναι μακριά. 2 χιλιόμετρα από εδώ ή 2-3, ξέρω πως είναι. Κοντά. Προς τον Αγιάννη πάντως. Από εκεί, έτσι δεν είναι, Ρούλα. Προς τον Αγιάννη. Μαγιό όπως και δίποτε λοιπόν στον Όλυμπο. Όχι, πάμε, θα ακολουθήσουμε κι εμείς.